επάνω στο μαραθώνιο, μπροστά εκεί που είναι η φλόγα. Ήταν πάνω στην αρχή του μαραθωνίου, από εκεί που ξεκινάει. Πώς θα πας? Είναι Έλληνες αυτοί. Βλέπετε Έλληνες. Όχι. Αυτά τραβήσαν τα παιδιά. Την αντικαταστήσαμε. Την αντικαταστήσαμε με μια δικάμα. Γιατί μας κόβεις Έλληνες. Δείτε πώς την έχουνε κάνει. Αν αυτή λέγεται σημαία ελληνική. Πού ήταν αυτό που ήταν χθες στο μαραθώνιο? Αυτό ήταν στην αρχή του μαραθωνίου. Στην αρχή, στην αφετηρία του μαραθώνα. Εκεί που ξεκινάει ο αστυνός. Και δεν έχουμε τις τέσσερις διαβολά στην Ελλάδα, έχουμε το εξωτερικό. Είναι πράγμα αυτό να το βλέπετε. Και η ελληνική σημαία και του μαραθωνίου ήταν έτσι. Η μόνη σημαία που ήταν σωστή ήταν της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Λυμμένη και σιδερωμένη. Λυμμένη και σιδερωμένη. Μην το μαζεύεις εδώ. Στο ίντερνετ όλα. Φωτογραφίες θα το βγάλετε στο ίντερνετ. Αυτό λέγεται η σημαία πείτε μου. Μην τη διπλώνετε, μην τη διπλώνετε, κυρία. Περίμενε λίγο. Ναι, ναι. Άπλωσε το, άπλωσε το, άπλωσε το.